Καθηγητές και μαθητές έχουν προετοιμαστεί για μια δύσκολη σχολική χρονιά στην Ουκρανία. Πολλά σχολεία έχουν καταστραφεί, άλλα βρίσκονται κοντά στην πρώτη γραμμή των συγκρούσεων και εκ των πραγμάτων δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Στην πόλη Τσέρνικοφ, στη βόρεια Ουκρανία, οι μαθητές είδαν με τα μάτια τους το αποτέλεσμα της ρωσικής επίθεσης. Λυπάμαι για το σχολείο μου. Ήθελα να ξεκινήσω φέτος τα μαθήματά μου κανονικά, όπως άλλοτε. Δεν περίμενα ότι ο πόλεμος θα ξεσπούσε έτσι. Το Ουκρανικό Υπουργείο Παιδείας έχει μετατρέψει υπόγειους χώρους σε σχολικές αίθουσες σε πάνω από 10.000 σχολικά κτίρια. Όπου αυτό δεν ήταν εφικτό, τα μαθήματα θα γίνουν διαδικτυακά. Καθηγητές και μαθητές εκπαιδεύονται για το πώς θα αντιδράσουν σε περίπτωση που ακουστεί συναγερμός. Όταν ξεκινήσει ο συναγερμός για αεροπορική επιδρομή, σταματάμε οπωσδήποτε κάθε δραστηριότητα, ό,τι και αν κάνουμε. Το προσωπικό έχει εκπαιδευτεί για να αντιμετωπίζει τέτοιες καταστάσεις. Πρέπει να συγκεντρώσουμε τις τάξεις μας και οι μαθητές θα εκενώσουν το κτίριο λόγω δύο διαφορετικών διαδρομών και θα κατέβουν στα καταφύγια. Σύμφωνα με τα τελευταία διαθέσιμα στοιχεία, στην Ουκρανία ζουν πάνω από 4 εκατομμύρια μαθητές. Η σχολική χρονιά ξεκινάει την 1η Σεπτεμβρίου.